podcast powered by Grey Studios. Grey Podcast, και σήμερα έχουμε στο επεισόδιό μας, θα το πω Κυριλέ, τη χαρά να συνομιλήσουμε με αυτό το υπέροχο αγόρι. Το μαζεύω με έναν πολύ σωστό επαγγελματία. Έτσι. Κάρολος Μπαλάσκας. Και με λένε και Χρήστο το μεσαίο όνομα. Είμαστε και συνονόματοι, να ξέρεις. Με βγάλανε Κάρολο Χρήστο Μπαλάσκα για να γιορτάζω τα Χριστούγεννα. Είπαμε να μην συνεννοηθούμε, αλλά εντάξει, πες το με αυτό, το ξέρω πριν. Δηλαδή, είπαμε να σε ρωτήσω κάτι που δεν ξέρεις ή που το ξέρεις για να το αναφέρουμε στο podcast. Αυτό είναι τρίπλα. Είδες, δεν το περίμενες. Κάτω τα πόδια. Ναι, έχω και μεσαίο όνομα. Κάρολος Χρήστος Μπαλάσκας. Κάρολε, Ναι. μαθητής μας. Το 2022 ή 2023. Δεν έχω κοιτάξει καθόλου. Σίγουρα πολύ πριν, γιατί έχουμε 2024. Ισχύει, ναι. Έχεις παρακολουθήσει όλο τον κύκλο. Ναι, μέχρι το Masterclass. Και το Masterclass που ήταν ναι. update τα τελευταία 2 χρόνια. Να σου πω κάτι, θύμισέ μου. Ναι. Εγώ ξέρεις ότι μεγαλώνω, ότι πλέον δεν μπαίνω τόσο πολύ στο ναι. στούντιο. Έχει γίνει κύριος Τα Χρήστος λέτε πλέον. πιο πολύ. Ναι, έχει βγει βρώμα. ναι. Τα λέτε πιο πολύ με τον Δημήτρη. Πότε ήρθε στο Grey και πώς? Λοιπόν, θα σου πω. Εγώ στο Grey στην αρχή πάτσα το πόδι μου επειδή πρώτα έμαθα για τον χώρο που έχετε για το DJ Booth. Για το DJ Booth. Οκ, δεν το θυμάμαι, ναι. Γιατί ήθελα να παίξω σε κάποια μαγαζιά, μου λέγανε ξαναπαίξει με συνδυάσεις επαγγελματικές. Λέω, όχι, δεν έχω ξανακουμπήσει εγώ στη ζωή μου. Έκανα τέλος πάντων τις μίξεις μου με τον εξοπλισμό που είχα. Κάποιος μου πρότεινε τα Studio Grey στην Καλιθέα. Τον ευχαριστούμε. Τον ευχαριστούμε. Είχα έρθει. Δεν είχα μαύρη μεσάνυχτα εγώ με εξοπλισμό. Με έχεις βοηθήσει. Στην αρχή εκεί πέρα τα πρώτα 5-10 λεπτά μου έχεις πει για το ρέκορντ 5 πράγματα. Μετά γούσταρα, γιατί ο χώρος ήταν αυτό ακριβώς που ήθελα. Μπορούσα να κάνω εξάσκηση, δεν ήταν πολλά τα λεφτά και ένιωθα και ικανοποιημένος. Μετά πήγαινα, έπαιζα στα μαγαζιά, ήμουν άνετος. Τέλος πάντων με τον καιρό έπαιζα. Σκεφτόμουν ότι κάπως πρέπει να επεκταθώ στην παραγωγή. Δηλαδή είχα αυτές τις ανησυχίες, γιατί τέλος πάντων παίζω και μουσική, κιθάρα και πιάνο. Και έλεγα θέλω να παράγω κι εγώ είδους ηλεκτρονική μουσική, γιατί τότε είχα ανακαλύψει την Melodic Techno, είχε κάνει το πρώτο της BAM. Με τρέλαιναν ό,τι άκουγα και λέγα φίλε, αυτό θέλω να το κάνω. Ήμουν μπριζωμένος. Έψαχνα εδώ, εκεί λέω ποιος μπορεί να κάνει μουσική παραγωγή. Έλεπα η ΕΚ, ας πούμε, η ΣΑΕ, το ένα τ' άλλο. Και πέφτει μετά στο μάτι μου, είχες βάλει εσύ στο Instagram, ότι κάνετε σεμινάρια μουσική παραγωγής. Και λέω, να λέω, Grey, αυτά ξέρεις ότι τα εμπιστεύεσαι. Γιατί είχα ξέρω εγώ το πρώτο πάτημα. Ξέρεις Grey, εμπιστεύεσαι. Ναι, Grey, εμπιστεύεσαι. Είχα το πρώτο πάτημα, λέω, ωραία, θα στείλω ένα email. Εκεί θυμάμαι σου είχα στείλει ένα mail, σου είχα εξηγήσει ότι ξέρεις θέλω να μάθω, αλλά δεν ξέρω τι software να επιλέξω, ποιοι είναι οι δάσκαλοι κτλ. Μου κανόνισε σε ένα session, ας πούμε, από κοντά. Κάναμε μαζί ραντεβού, δεν θυμάμαι. Ένα μικρό ραντεβού να συζητήσουμε 5 πράγματα, να γνωρίσω και τα παιδιά. Και αφού επέλεξα το FL, θα πήρα το Pokemon μου. Εξελίχθηκε μετά στο Hit the Base. Εντάξει, τέλειο, αλλά γάμισε. Ναι. Λάθος μεγάλο. Όχι, πλάκα, έκανα μια τέλεια επιλογή. Να σου βάλω μια νοτελεία. Ναι. Γιατί όπως το λες είναι true story. Ναι. Είναι αληθινή story. Αυτό είναι το Grey. Ναι. Όταν μπήκε στο DJ Booth, δηλαδή λες θα μπω στα Grey Studios, βλέπεις το banner, περνάς την πόρτα, λες για το DJ Booth. Δεν μπήκες λίγο, το έχω περιέργεια, δεν έχω ρωτήσει κανέναν. Εγώ για το booth ήρθα, δεν ξέρω τι κάνετε στο υπόλοιπο. Ακριβώς. Ναι, ήμουν σε βάση σε όλα αυτά τα δωμάτια Εντάξει, τώρα. εντάξει. Άκουγα πράγματα. Ήταν ο Αντρέας, ξέρω εγώ, σε ένα, στο άλλο δεν ξέρω ποιος ήταν. Άκουγα, ξέρεις, διάφορα. Λέω, φίλε, τι γίνεται εδώ τώρα, ας πούμε. Εγώ για Το αγνοούσες. Ναι, booth εγώ, booth, δουλειά μου. ναι, δεν τολμούσα να μπω, ας πούμε, να δω στα υπόλοιπα τι γίνεται. Τα βλέπα μετά, έχεις κάτι επιγραφές από πάνω, ξέρω εγώ, τα λοιπά. Λέω, κάποια στιγμή, ίσως μάθω τι γίνεται εκεί πέρα. Εντάξει, όχι το ρωτάω, γιατί πολλά παιδιά έρχονται και νομίζουν ότι θα έρθουν στον Grey και είναι μόνο το DJ Booth. Γιατί σε αυτό δώσαν σημασία, δεν το κατακρίνω. Ναι, αλλά μου έχουν πει πάρα πολύ. Απέναντι κάνετε παραγωγές, ξέρω, κάνετε εκεί. Λέω γάμο, το έχουμε site εκεί, το έχουμε σηκωμένο, ποστάρουμε στο Instagram, λέμε τις υπηρεσίες, γιατί δεν το προσέχουμε. Το Instagram βοηθάει. Και ευτυχώς που έχεις κάνει extra effort και ανεβάζεις περισσότερο όγκο, γιατί ενημερωνόμαστε κι εμείς. Στα αρχές, δηλαδή, όταν έμπαινα μόνο στο booth. Αφού είστε βλαμμένοι, δηλαδή, άμα δεν το βάλω 3 φορές δεν το βλέπετε. Δεν φταίμε εμείς να ξέρετε, και ο αλγόριθμος καμιά φορά. Ποιος αλγόριθμος, αφού γίνεται χαμός, ρε. Πόσα προφίλ είσαι, πόσο κάνεις, λες, έλα το πέρασα, πάτα καμιά καρδούλα να χαρεί ο Χρήστος. Αλλά εγώ εσύ το ορκίζομαι. Ούτε πριν μπω δηλαδή στο booth δεν μου είχε κάτσει ποτέ διαφήμιση για τίποτα, αλλά εντάξει, τότε λογικό μου φαίνεται. Έπειτα, αφού είχα μπει και είχα κάνει ad Grey Studios, δεν θυμάμαι να είχα δει κανένα story για μουσική παραγωγή.
Δηλαδή, από όταν όμως ξεκίνησα, τώρα αυτό βέβαια μπορεί να είναι και αυτοποβολή, κάπως δεν ξέρω. Μπορεί. Αλλά από όταν ξεκίνησα να κάνω εγώ, μετά έβλεπα σεμινάρια τάδε, το τάδε software, το τάδε DAW. Και λέω, τώρα το διαφημίζουν, καλά κάνουν. Όχι, σίγουρα στο λέω γιατί φαντάσου έτσι μικρή προσθήκη, επειδή η αγορά μας είναι διαφορετική. Δηλαδή, εμείς κάναμε διαφημίσεις στο κομμάτι των σεμιναρίων. Δηλαδή, ότι η παραγωγή μας που γράφουν μουσική τώρα, ότι μπορείς να κάνεις μάθημα μαζί για να γράψεις το είδος που θες. Ναι. Αλλά δεν κάναμε τόσο διαφήμιση, έλα να ηχογραφήσεις, έλα να κάνεις, γιατί λειτουργεί λίγο διαφορετικά. Άρα μπορεί να έχεις πέσει την περίοδο. Ναι, όντως μπορεί να είναι. Μια μικρή παύση. Ναι, μπορεί να είναι. Ή εντόπισες πρόβλημα. Δεν είχαμε διαφημίσει εκείνη την περίοδο. Άρα αυτά είναι. Εσύ μπορεί, γιατί αλήθεια σου λέω δεν το είχε πάρει το μάτι μου καθόλου. Δηλαδή θυμάμαι ότι είχα ξεκινήσει. Θυμάμαι ότι έπαιζα τον Φλεβάρι, ας πούμε, εγώ τότε. Μέχρι το καλοκαίρι που είχε μπει το μικρόβιο του να ψάξω να βρω πού μπορώ να κάνω σεμινάρια ή ποια σχολή να τελειώσω για να γίνω μουσικός παραγωγός. Δεν είχα δει πολλά story. Δηλαδή μετά κάπου το καλοκαίρι το θυμάμαι χαρακτηριστικά το πήρε το μάτι μου. Και έκανα τις συγκρίσεις μέσα μου και έλεγα τάδε προσφέρουν αυτό, αλλά και τον Grey λέω, μα πιο πώς το λένε, λιγότερο χρονικό διάστημα, ξέρω εγώ, πιο άμεση επαφή. Ακούγονταν καλό πακέτο. Ποιο από τα 4 σεμινάρια. Ναι. Είχες ξεκινήσει FL βασικά. Ναι, κανονικά. Όλο το. Έχεις κάνει τα 4. Είναι το πιο. Δεν ξέρω, φίλε, το θεωρεί σημαντικότερο. Σου έδωσε κίνητρα. Μου έδωσε κίνητρα. Θεωρώ το MP2. MP2. Ναι, γιατί στο MP2 είναι που ξεκίνησα να κάνω, ας πούμε, ένα κομμάτι με το δασκαλάρα. Και λες, φίλε, ξαφνικά οι ιδέες μου υλοποιούνται. Και είναι τέλειο. Λες, θέλω να κάνω αυτό, ας πούμε. Ξεκινάς μια ιδέα. Του το λες. Λες, θα με κράξει. Δεν σε κράζει, εντάξει. Και ξεκινάς, κάνεις 5 πράγματα. Παίρνει κάπως σάρκα και οστά αυτό το πράγμα. Και στο MP1 όμως ξεκινάς. Στο MP1 ήμασταν λίγο. Δηλαδή φαινόταν ότι είναι κάτι το οποίο είναι, ξέρεις, σαν μάθημα, σαν άσκηση. Δηλαδή το τελικό αποτέλεσμα το MP1, για μένα τουλάχιστον προσωπικά, ήταν με ένα κομματάκι, αλλά ούτε είχε περάσει έτσι όλη τη μίξη, ούτε ήταν. Δεν είχε έτσι τόσα, ξέρεις, τη τελευταία στιγμή κάποια twists and turns. Άρα σε σένα λειτουργήσε ότι στο MP2, επειδή κουβάλαγες και τη γνώση, δηλαδή είχες εργαλεία, επειδή ήταν κάθετο, δηλαδή γράφουμε κομμάτι. Είναι αυστηρό, εντάξει, το θυμάσαι. Ότι γράφουμε ήταν κομμάτι. η original remix. Εγώ έτυχε να κάνω ένα remix και έτυχε τώρα μου βρήκε ο δάσκαλος επίσης και φωνητικά. Βρήκε μια τραγουδίστρια. Και έγινε όλο το κομμάτι. Ναι, εντάξει, πάντα δεν γίνεται αλλιώς. Βοηθάμε εκεί. Ναι, μπράβο, ναι, αυτό. Γιατί θεωρητικά ήταν να γίνει remix, αλλά ξέρεις, χωρίς cover. Τα φωνητικά. Ήταν απλά το κλασικό που παίρνεις τα έτοιμα να κάνεις remix για το YouTube. Αλλά είδα όλη τη διαδικασία. Πώς να κάνεις μετά και παραγωγή στα φωνητικά, την ηχογράφηση, τα πάντα. Οπότε ήταν τύπου εκεί αισθανόσουν πολύ παραγωγός. Δηλαδή... Άρα εκεί αισθάνθηκες εσύ πιο καλά, γιατί είχες αυτό και είχες και το στόχο και λες, μ' αρέσει τώρα που είμαι συγκεκριμένη. Ναι, και είχα κιόλας την ευθύνη για τις επιλογές μου. Δηλαδή, εγώ ήθελα να μπει ο ήχος έτσι εκεί πέρα. Δηλαδή, το αποτέλεσμα είναι δικό μου μετά στο τέλος. Το γούσταρα full. Δεν ήταν ότι. Αισθάνθηκα σαν μου σήξαν τις βοηθητικές στο ποδήλατο. Ναι, εμείς έτσι το αναφέρουμε νομίζω το MP2. Δηλαδή τύπου ότι εσύ γράφεις και είναι σαν να έχεις έναν συνεργάτη δίπλα σου. Αυτό ακριβώς. Να σε ξεκολλάει, να σου λέει ξεκολλάρε, μια χαρά το έχεις κάνει. Γιατί λες ότι δεν είναι. Έστω και μια βοήθεια, δες και αυτό. Ναι, οκ, αλλά είναι μια βοήθεια μέσα σε ένα 100%. Δεν είναι. Ναι, είναι το 100%. Ότι είσαι εσύ ο καλλιτέχνης, το δικό σου όνομα θα φανεί, δηλαδή το παίρνεις και λίγο πάνω σου. Εκεί σε οθούν και όλα σε σμπρώχνουν τύπου να βγεις στο comfort zone. Επειδή έχω υποσχεθεί ότι θα μιλάω και για τον Δημήτρη, ξέρω. Οκ, ναι. Ένα σχολιασμό. Για το Μίτσο. Δώσ' μου, ένα κάτι να το κάνω να το παίξω στα social. Εντάξει, ναι, για να γίνει κλιπ, ξέρω το συγκεκριμένο. Λοιπόν, ο Hit the Bass είναι απίστευτος. Αλλά όντως ήταν πολύ ευχάριστη έκπληξη αυτός ο άνθρωπος για μένα. Γιατί αισθάνομαι ότι ό,τι δυναμίες είχα ήταν ο πιο ιδανικός άνθρωπος. Για να τις βγάλει από το κεφάλι μου. Το λόγο δώσε όμως, όχι απλά τη. Το λόγο, πώς να το πω, ότι. Εγώ θεωρώ ότι είμαι ένας αγχώδης άνθρωπος γενικά, ωραία. Οπότε ό,τι έκανα στο στούντιο είχα πολύ μεγάλη ανασφάλεια πάντα. Είχα έναν άνθρωπο τόσο υποστηρικτικό απέναντί μου να μου λέει αυτό που κάνεις είναι ωραίο, ρε φίλε, θα εκτιμηθεί. Ακούγεται καλά, εμπιστεύσου και τα αυτιά σου και κάντε. Και μετά έλεγα, ξέρεις κάτι, ρε φίλε, κάντε εν τέλει. Ναι, δοκίμασέ το. Ναι, μην είσαι εμφωλής γι' αυτό. Ναι, γιατί έχεις έναν άνθρωπο που έχει περγαμηνές. Οπότε δεν μπορεί να αμφισβητήσεις. Δηλαδή, λες στον άνθρωπο κάνει το και το. Εντάξει, δεν μπορώ να το πω κάπως. Οπότε, αν αυτός ο άνθρωπος σου λέει να εμπιστευτείς τον εαυτό σου και να εμπιστευτείς και αυτόν. Πρέπει να το κάνεις μετά. Δηλαδή, λες, κύριε φίλε, τέλος, το κάνω το άλμα. Λες για να επιμένει τόσο, ρε φίλε. Ναι, για να επιμένει τόσο, κάτι θα ξέρει, ναι. Γιατί φαίνεται ο άνθρωπος είχε ζήλο για αυτό που κάνει. Άρα, δηλαδή, μετά από αυτό τώρα που σου έκανα προσθήκη, δηλαδή, άμα σου πω ότι εκείνη την περίοδο, ρε παιδί μου, που ζούσε στον Grey, γιατί έκανες τμηματικά τα σεμινάρια. Ναι. Υποχρεώσεις. Ο χρόνος που προτείνουμε καμιά φορά στο δούλεψε στο σπίτι και σε ένα μήνα, τρίμηνο ανάλογα. Για πρέπει να οριμάσουν. Δηλαδή, πες τόσο πολύ πληροφορία που κάτι πρέπει να τα. Το ένα με το απάντηση. Δηλαδή,
τι θετικά ή τι αρνητικά αντιμετώπιζες? Άρχισες και έβγαινες, να το πούμε απλά, στο Ναι. Grey για μια πολύ συγκεκριμένη περίοδο, μεγάλη περίοδο. Ναι, Δεν ναι, ήταν ένας μήνας. χρόνος πάνω κάτω, ναι. Όλοι μαζί. Καθόσουν 2 ώρα, γιατί αυτά είναι τα Βέβαια. μαθήματα. Ναι. Και έβλεπες. Δεν ρίξε κάτι, ρε παιδί μου. Κανένα αρνητικό. Ξέρω εγώ, ναι. Ο Αντρέας δεν μου μίλαγε, ξέρω. Όχι, εντάξει, για τον Αντρέα εντάξει, πολύ πλάκα, γιατί είχαν χτίσει επίτηδες μια εικόνα, έτσι μου το είχαν παρουσιάσει φοβιστικό και τέτοιο, αλλά ήταν τρομερό, γιατί επίσης την πρώτη μέρα που διάλεξε το Eiffel, δηλαδή εμείς τώρα έτσι μιλάγαμε, μου έλεγες τι θα επιλέξεις, οι άλλοι ήταν και οι δύο απ' έξω, σαν μνηστήρες, περιμένουν την Πινελόπη, και με το που λέω εγώ το Eiffel, είναι ο Αντρέας πίσω. Σταυρωμένη και ξέρω εγώ και μούτρα, ρε. Είχα βάλει στοίχημα, ξέρω εγώ. Όχι, το κάνουμε αυτό πάντα. γι' αυτό, Είναι ναι. back office αυτό. Ήταν τέλειο. Οπότε μετά τον φοβόμουν. Ήμουν σε φάση, αυτό ξέρει τώρα ότι θεωρητικά επέλεξα το άλλο. Οπότε δεν θα μου μιλάει. Δηλαδή, και επίτηδες αυτοί πατάγαν πάνω σε αυτό. Και ήταν τέλειο. Ο Αντρέας είναι τέλειος, να το πούμε γι' αυτό. Κάτι αρνητικό. Σε εγκαταστάσεις, σε κάτι, ρε παιδί μου. Στις εγκαταστάσεις, τι να πω, πάντα μπαίνω, ξέρω ότι θα πάρω ποτηράκι νερό. Είναι τέλειο. Δηλαδή, είσαι χαλαρός. Δεν έχω σκεφτεί ποτέ κιόλας. Δηλαδή, για να βρω αρνητικά κάπου να τα ψάξω. Τώρα που με αφήσει και με φέρει την επόμενη εβδομάδα. Ναι, ρε παιδί, εντάξει, εμείς το λέμε πιο ανοιχτά, γιατί ήμασταν μια εταιρεία υπό ανάπτυξη με καινούργια ομάδα. Συμπληρώναμε κάθε εξάμηνο, 12μηνο, δεν θυμάμαι ακριβώς, ένα νέο συνεργάτη. Μπορεί να έδωσε κάτι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, το ρωτάμε φθασός live. Καλά κάνεις, ναι, βέβαια. Κοίτα, εγώ δεν έντοψα κάτι γιατί το Grey είχε ένα πολύ ωραίο πάντρεμα επαγγελματισμού με αυθορμητισμό, να το πω, με λίγο πιο έτσι. Χαλαρότητα. Ναι, χαλαρότητα. Ήταν όλοι σε φάση. Το αποδεχόμαστε. Ναι, γιατί ναι, μεν αν δεν πήγαινα στην ώρα μου υπήρχαν επιπτώσεις. Αλλά δεν είναι ότι μες στο μάθημα ήταν όλοι σε φάση. Λοιπόν, τέλος, θα γράψεις αυτό τώρα. Η άσκησή σου δεν την έκανες έτσι, δεν έκανες αυτό. Θα σε φάση. Τέλος, φύγε. Σε διώχνουμε, ξέρω εγώ. Ήταν όλα. Τα δεχόμαστε. Δηλαδή, οκ, άνθρωπος είσαι. Εντάξει, έχουμε level 3 προειδοποίηση. Λίγο πιο σκληρή προειδοποίηση. Τρίτη. Στο τέταρτο υπάρχει βίντεο στο TikTok που λέει ο Μίτσος τι κάναμε σε έναν. Ναι. Τα λεφτά σου και φεύγεις. Ναι. Και το είχα ξεχάσει κιόλας. Γιατί εμείς πραγματικά δεν καθόμαστε να συζητήσουμε. Λέμε, OK, πάμε να δώσουμε κάποια πράγματα που έχουμε ζήσει 9 χρόνια και όποιος δεθεί, ας έρθει να πάρει μίξη, να πάρει παραγωγή, να πάρει μάθημα, να ξέρει με ποιος θα μιλήσει. Δηλαδή, αν δεν του κάνουμε, ας μην έρθει καθόλου. Μπράβο. Και μου λέει ο Δημήτρης, το θυμάσαι αυτό. Και αρχίζει και λέει, και εγώ γράφω και λέω. Το είχα ξεχάσει. Ναι, δεν θυμάμαι αν το έχω δει από το TikTok αυτό, αλλά μου το είχε πει το περιστατικό. Και όταν μου έλεγε θα έρχεσαι 1 τέταρτο νωρίτερα, δηλαδή εγώ και το είχα πάρει σοβαρά. Ναι, ρε παιδί, αλλά φαντάζομαι ότι και εμείς και εγώ είμαστε σε μια δουλειά. Ναι. Ξεχνάμε. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι κάτι άλλο που δεν θυμάμαι το Δημήτρης. Ναι, είναι και ένα πρόγραμμα. Αλλά τα λέμε γιατί είναι πραγματικά σκηνικά και δεν θέλουμε κακό κάποιου. Τα λέμε για καλό. Δηλαδή, ότι παιδιά είμαστε αυστηροί. Ξέρω ναι, εγώ. γιατί μπορεί να βλέπουν τώρα και τα βίντεο και τα story που κάνετε, ας πούμε, για κανένα έτσι πιο χιουμοριστικό κάτι. Και να λένε εντάξει, θα πάω εκεί. Και θα είναι φιλαράκια μου. Δεν είναι σκέτα φιλαράκια, όχι. Ειδικά ο Μίτσος. Είναι, αλλά έχουν και απαιτήσεις, ρε παιδί μου. Θέλουν και αυτοί. Ξέρεις τι είναι και να. Εντάξει, δεν το συνεχίζω γιατί θα αρχίσει να κλαις. Ο Δημήτρης που τότε μου είχε, φαντάζεσαι. Όχι, εντάξει. Κοίτα, κάθε φορά ήταν τόπισε πιο αυστηρός και ήμουν σε φάση. Τι θα δω τώρα, τι θα με κάνουν τώρα. Και μετά έβγαινα και έλεγα, πω, φίλε, με κάποιο τρόπο μου πέρασαν τόση πολλή πληροφορία που ειλικρινά αυτά θες ένα μήνα μετά, αφού έχει τελειώσει, να κάτσεις λίγο μόνος σου, να καταλάβεις. Τι μου είχαν πει τότε. Ωραία, για κάτσε να το δοκιμάσω το λίγο τώρα. Γιατί ακούς πράγματα και λες. Πώς γίνεται, ρε παιδιά, εγώ νόμιζα ότι τα είδα όλα, ξέρω εγώ στο MP1. Δεν πιστεύω θα δω κάτι καινούριο. Κι όμως. Και έχει τόσα καινούργια. Και άλλα καινούριο. Για τον Δημήτρη δεν πιστεύεις ότι είναι αυστηρός? Εντάξει τώρα. Σου λέει θα δεις. Και σε περνάει μέσα από την παραγωγή. Σου δίνει πάθος και σου λέει πάρει για μια εργασία τώρα να σκάψεις στο σπίτι και ναι. Πώς αυτός ο άνθρωπος μου έδωσε ταυτόχρονα χαρά και να έχω για την επόμενη μάθημα. Αλλά είναι αυτό που κάνει αυτό και μετά καταλήγεται να βγάζετε τις παραγωγές που βγάζετε. Είναι και αυτό που σε μένα συγκεκριμένα δούλεψε αρκετά. Γιατί είμαι και τεμπέλης. Οπότε άμα με αφήσει και ευτυχώς μέχρι στιγμής έχουμε θετικά αποτελέσματα από όλους. Πραγματικά. Δεν δουλεύει μόνο σε σένα. Ναι, δηλαδή όταν μου έλεγε ότι. Μου το λέει με μια αυτοπεποίθηση, Κάρλε, έχω 100% επιτυχία με τους μαθητές μου. Και μου έφτασε. Δηλαδή, λέω, εγώ θα γίνω το μαύρο πρόβατο. Λέω, δεν θα αποτύχω. Με είχε πάρει από κάτω, έλεγα, θα κάνω. Και απλά στη φάση, άκουμε, 100% επιτυχία. Και έλεγα μετά, πάμε. Το όχι, ξέρει τι κάνει, λέω, θα τα πετύχω, λέω τελικά, εντάξει. Άρα σε αυτό που λες τώρα, πώς πιστεύεις ότι λειτουργήσε για σένα, δηλαδή στην ανάπτυξή σου? Ήταν πολύ ενθαρρυντικό. Δηλαδή πλέον αισθάνομαι κι εγώ ότι πατά στα πόδια μου. Άλλαξε η αρχική σου άποψη για την παραγωγή, σου δώσε κίνητρα μέχρι και για κάτι άλλο που σε απασχολούσε εκείνη την περίοδο? Δεν είναι προσωπικά, ενώ μπα δουλεύες κάπου. Ναι, όχι. Μου άλλαξε. Ότι αυτό το mindset, δεν ξέρω πώς το πω. Ναι, μου άλλαξε το mindset όπως ανέφερες, μου το άλλαξε σίγουρα σε πολύ μεγάλο βαθμό γιατί. Και εκτός μουσικής.
Όχι. Αλλά κυρίως στη μουσική, γιατί το είχα ανάγκη. Ήθελα και να συνομιλήσω με άτομα που να είναι στο χώρο, που να έχουν εμπειρίες, που να τους πω κάποιες ανησυχίες μου πάνω σε κάποια θέματα στη μουσική. Να μου μπορούν να τα σκέφτονται και αυτοί αυτά. Να μου προτείνουν λύσεις για κάποια άλλα προβλήματα πιθανά που έχω. Οπότε ο Μίτσος ήταν ο άνθρωπος που με έκανε να εμπιστευτώ τα αυτιά μου. Δηλαδή τώρα ξέρω ότι αν κάτι μου ακούγεται καλό, θα το κυνηγήσω, θα πω είναι καλό, θα πάω all the way. Αυτό που το ένιωσες κατά τη διάρκεια ή το ένιωσες με το που ολοκλήρωσες το MP2 ή το Masterclass, ότι να σου πω δεν είμαι χαζός, νιώθω μια σιγουριά? Ναι, μπράβο, όχι. Γιατί κάποια παιδιά ήταν κατά τη διάρκεια, δηλαδή νιώθανε μπαίναν στο FL, εντάξει, μπαίναν στο MP1. Ναι, αυτό ακριβώς και εγώ. Ναι, ήταν σαν να κάνεις level up, τρελό. Δηλαδή, και κάποιοι έχουν πει ότι εντάξει, ήταν λίγο πιο. Δεν πιστεύανε τόσο και το νιώσαν στο MP2 μια και καλή. Τελικά όντως. Όχι, εγώ στην αρχή απλά εστίαζα στα τεχνικά θέματα πολύ. Δηλαδή, όχι στη μουσική. Αλλά στην άποψη ότι. Πώς γίνεται τώρα το sidechain. Τώρα πρέπει να κάνουμε EQ εδώ πέρα. Πώς να βάζεις τα κατάλληλα εφέ εδώ πέρα. Πώς να έχει πολύ άγχος γι' αυτό. Μετά μου φύγει αυτό και μόνο του. Λέει, ξέχνα αυτά τώρα. Μου λέει, επειδή γράφεις μουσική, εμπιστεύεσαι στα αυτιά σου. Και λέει, αυτό θα εμπιστεύω στα αυτιά μου. Και ήταν τύπου. Σαν ένα mind blown. Δηλαδή το άκουσες και λες, ναι, ρε φίλε, τελικά μπορώ να το κάνω αυτό. Υπάρχει σαν επιλογή. Μπορώ να με εμπιστευτώ. Ναι, rockstar τώρα, ό,τι γράφω γαμάει, ξέρεις. Και πάμε τώρα σε όλο αυτό. Έχεις κάνει όλη τη διαδρομή. Έχεις μιλήσει με τον Μίτσος, έχει στηρίξει, έχεις διαφωνήσει. Ξανάρχεσαι masterclass. Μπαίνεις με Ανδρέα μέσα. Ανοίγεις κομμάτια το τι πρέπει να. Το πώς η μίξη, αν την παρακολουθήσεις, μπορεί να σου διορθώσει πράγματα στο production για να είσαι πιο έτοιμος. Αυτό και είναι. Σου λέω, έμπαινε και ο Χρήστος και καλά. Ότι αυτός κάνει κάτι. Αυτό δεν είναι κάτι άλλο. Πολύ σημαντικά για αυτά. Πρώτη κυκλοφορία πότε? Μετά από πόσο καιρό? Πότε ξεκίνησες? Ωραία. Πότε έκανες πρώτη κυκλοφορία? Ξεκίνησα τα μαθήματά μου γενικά στο Grey, νομίζω, ή τον Οκτώβριο του 23 ή του 22. 22. Ναι, μάλλον το 22. Η πρώτη. Το λέω γιατί το 23 είναι πολύ κοντά. Ναι, τώρα το έχει πάρει. Πριν 5 μήνες. Όχι, ναι, με τόσο παιχταράζος, κάτι κατάλαβα. Με 4 μαθήματα. Και τον 8 Μαρτίου του 24 ήταν η πρώτη κυκλοφορία σε label. Και πήγαινα πάντα είχα γαλά. Δηλαδή, αυτό και αν δεν το πίστευα. Είχα το hit the bass μέσα στο στούντιο όταν κάναμε τη mix να λέει θα πάει τέλεια. Ναι, γουστάρω. Και να πει μου, εντάξει, αποκλείται. Υπερβάλλει λίγο. Για μένα το λέει. Και απλά μετά τον είχα να μου στέλνει μηνύματα και να μου λέει τα έλεγα. Και μετά από κάτω link το beatport να δω το κομμάτι μου, ξέρω εγώ. Άρα να διευκρινίσουμε ότι ψηλό κάνει και bullying μετά. Ναι. Κοίτα, μπορεί να έχουμε πει πολλά καλά. Α, τώρα τον κράξουμε. Λοιπόν, είναι πολύ εγωιστή. Γιατί την επιτυχία που κάνει την καρπώνεται έτσι ο ίδιο και θέλει να στη χτυπάει μετά. Όχι, εντάξει. Αλλά ναι, έχει έναν έτσι ωραίο συνδυασμό. Άρα έχεις το. Όχι τυχερός. Δηλαδή, η δουλειά που έκανες και πώς. Είχες σχεδόν ένα χρόνο. 2 πες. Ναι, 1,5 ας πούμε. Ναι, δηλαδή είσαι εκτός λίγο μεσόωρου. Δηλαδή, φαντάζομαι υπάρχει μια 3ετία. Α, ναι. Ναι. Α, οκ. Και άλλα παιδιά που έχουν και γενικά. Εντάξει, δεν μπορώ να τους φέρουμε όλους για podcast. Έχουμε σχεδόν 3ετία για να γίνει κάτι καλό. Μπορεί εσύ να σου πω την αλήθεια για να. Ψέματα. Είσαι στον 1,5 χρόνο με πρώτο release και πολύ καλή διάθεση. Ναι. Μετά στην τριετία να κάνεις κάτι σε κάτι πιο πολύ καλό, πιο δυνατό label ή ακόμα καλύτερη παραγωγή. Ναι, να το πω ακριβώς. Αυτό είναι. Αυτό κυνηγάω τώρα. Δηλαδή, αυτό το πρώτο release ήταν πραγματικά σαν να μου φόρεσαν φτερά, σαν να μου μάγκα. Κάτι έχει ανακαλύψει εκεί τώρα. Ο δάσκαλος είχε δίκιο. Συνέχισε. Δηλαδή, μην το αφήσει τώρα. Υπάρχει ουσία. Υπάρχει ουσία, ναι, και έχει τρομερό κίνητρο τώρα. Λες το επόμενο, φίλε, πάμε, θα δώσω το 100% μου. Αντιμετώπισες δυσκολία για την κυκλοφορία? Όχι δυσκολία, απλά ξέρεις, είναι αυτό τώρα που τα mind games που κάνεις τον εαυτό σου. Λες, έχει χάλια, γιατί με απέρριψαν τα πρώτα labels. Χριστέ μου, τι θα κάνω τώρα. Αυτό, δηλαδή είχες και απορρίψεις. Ναι, full. Μα είχα ένα πλάνο με τον δάσκαλο, ωραία. Μου λέει, λοιπόν, Κάρλο, πρώτα θα στοχεύσει. Πριν βασικά τελειώσει η mix το κομμάτι, μου λέει, φέρε μου μια λίστα με κάποια labels που προτιμάς. Να διευκρινίσουμε κάτι. Ναι. Αυτό ξεκινάει στο Grey σχεδόν μέσα από τα μαθήματα, δεν είναι κάτι ξεχωριστό. Όχι, ναι. Είναι παράλληλο. Σ' αναλαμβάνει και σου λέει, ωραία, τώρα θα χτίσουμε το πώς φτάνουμε στο στόχο. Και όχι απλά να γράψουμε κάτι ωραίο. Στο MP2, ένα μάθημα που έκανα μαζί του ήταν απλά με έπιασε και μου μίλησε πάρα πολύ σοβαρά για το πώς να κυνηγάω, να κυκλοφορήσω το οτιδήποτε στο Spotify σαν independent artist. Μου έδειξε distributors. Με καθοδήγησε και σε αυτό. Και εκεί ήταν που έκανε κλικ και λέω: Ωπα, φίλε, αυτό είναι σοβαρό τώρα. Δηλαδή τώρα άλλο σου μιλάει κανονικά για αυτό το σκοπό που θες να πετύχεις. Στο λέει τώρα. Δεν πέρασαν 5-10 χρόνια. Που περίμενες. Στάδια. Ναι, κανονικότατα. Στάδια. Ναι, και είναι βιώσιμα. Δηλαδή, εσύ θα το κάνεις τώρα. Σου έρχεται που να είναι η ευκαιρία. Και εκεί κάπου σοβάρεψα. Έγινε μετά το MP2 αυτή η κυκλοφορία μέσα στο DistroKid.
Το έβγαλα μόνο το κοβεράκι και ήμουν full ικανοποιημένος γιατί είδα και αυτό πώς λειτουργεί. Μπήκα σε όλο το τρυπάκι που το έκανα μόνος μου. Μετά, σοφάρισε κι άλλο η φάση το masterclass. Μου λέει, φέρε μου μια λίστα με κάποια labels που θες. Λέω, ωραία. Του πάω. Μου λέει, αν τα χτυπάς κάποιο από αυτό. Λέω, εσύ σου έχω φέρει ψιλομεγάλα labels. Μου λες τέτοια τώρα. Επίτηδες κιόλας. Μου λέει, Κάρλε, τα έχεις 40, ξέρω εγώ. Ήταν έτσι υπερβάλλουσα η αυτοπεποίθηση. Λέω, εντάξει. Μετά κάνουμε ένα review πάλι τα labels. Κοιτάμε ποιο είναι active, ποιο όχι τόσο, ας πούμε, ποιο μας συμφέρει, ποιο μπορεί να υποστηρίξει το κομμάτι κτλ. Κάνουμε μία σούμα στα πρώτα 4. Και βάζουμε και στοίχημα. Μου λέει, θα βάλουμε στοίχημα. Μου λέει, αν δεν σε υπογράψει ένα από αυτά τα labels στα 4, σωστά μου λέει 20 ευρώ. Πολύ χοντρό, ρε. Ναι. Μην ρισκάρετε τόσο. Ναι, είμαστε και τζογαδόροι στο Grey. Λέω, εντάξει, μέσα. Στέλνω. Μου λέει, βέβαια, το πλάνο είναι ότι στέλνει το πρώτο email. Με βοήθησε εκεί πώς να κάνω τη δομή. Περιμένεις 21 μέρες. Αν δεν έχει καμία απάντηση, μπορεί να στείλει και δεύτερο. Ή για επενθύμηση, ξέρω εγώ. Γιατί εντάξει, προφανώς και χάνονται. Reminder. Ναι, παίρνουν αυτοί τώρα ένα σκασμό demos όλη την ώρα. Κάπου θα έχει χαθεί το δικό σου που να ξαναστείλει. Εντάξει. Στο μεσοδιάστημα μου είχε πει βέβαια να μην ψάξω να στείλω αλλού, να περιμένω πρώτα. Λοιπόν, εγώ είμαι πολύ ανυπόμονος. Οπότε περάσανε 7 μέρες, πήρα μία απόρριψη μόνο, τα άλλα ήταν καμία απάντηση. Μετά δεξιά και αριστερά έκανα έρευνα, έμπαινα στο Beatport. Έλεγα, εγώ θέλω να κάνω melodic techno, για να δω τι labels υπάρχουν. Το και το, αυτό είχε βγάλει αυτό. Άρχισα εγώ, σημείωνα label στο label, έστελνα. Και έκατσε το 10ο. Δηλαδή από τα πρώτα 4 που είχα, έπρεπε να στείλω σε άλλα 6 μέχρι να βρω το label που με πήρε εν τέλει. Το βρήκα, του λέω, δάσκαλε, έχω θετική απάντηση και συμβόλαιο από αυτό. Με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει, μπράβο, ξέρω για αυτά, σου χρωστάω 20 ευρώ. Δεν μου τα έχει δώσει ακόμα. Θα περιμένω. Καταγράφηκε. Τηλέφωνο. Μετά μήνυμα. Εντάξει, Κάρολε, δώσ' μου το PayPal. Αλλά ναι, οπότε ήταν όλη αυτή η διαδικασία και μετά ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος. Λέω, μπράβο μου, το κατάφερα. Η ομάδα συνέβαλε τα μέγιστα, ήταν τρομερό. Αλλά οι γνώσεις που έχεις αποκτήσει δηλαδή μένουν και λες, φίλε, τώρα είμαι σε ένα momentum. Ναι, δεν ξαναπάω στο Grey για μάθημα, αλλά ξέρω ότι μπορώ μόνος μου σπίτι να συνεχίσω να κάνω ό,τι θέλω. Και είναι πάντα εκεί για μένα. Δηλαδή, έχω στείλει για feedback στον Αντρέα, στο Μίτσο, τα πάντα. Δηλαδή, δώσ' μου σχολιασμό λίγο γι' αυτό. Μου λένε, εκεί κάνει αυτό, φτιάξει λίγο τον τρόπο εκεί πέρα. Με αυτό δεν είναι τόσο ανεβαστικό, κάνει εκείνο. Γουστάρεις, λες, έχω team από πίσω, δεν είμαι μόνος μου. Ναι, παιδί, σαν να παίζουμε, ρίχνεις κάτι και σου επιστρέφει πίσω. Δεν έχεις κάτι και περιμένεις. Ναι, και περιμένεις ή είσαι τέρμα μόνος. Λες, OK, τώρα τελείωσα. Με έχουν παρατήσει, με έχουν κάνει blog στο Instagram. Δεν μου απαντάνε στα μηνύματά μου στο Grey, δεν ξέρω τι να κάνω. Καλά, είναι ακόμα. να ξέρεις ότι δυσκολευόμαστε μετά από τόσα χρόνια γιατί είχε ανέβει καλώς όλο το. Και με τον Δημήτρη μπορεί να βλέπεις μια διαφορά μέσα στη διετία. Delay απαντήσεων, το πόσο εύκολα απαντάει χρόνος και τέτοια. Όχι, μέχρι στιγμής να ξέρεις, η αλήθεια είναι ότι εντάξει. Μάλλον δεν το έχεις παρατηρήσει. Ναι, τι να σου πω. Καλά, κοίτα, όταν του στέλνω. Μπορώ να λέω και βλακίες γιατί είναι τόσο οργανωμένος. Μπράβο, ναι. Ο τύπος μπορεί να του στείλει email 2 η ώρα, πάντα 8 θα σου απαντήσει. Έχει πρόγραμμα. Εκείνη την ώρα θα αφιερώσω χρόνο στους μαθητές μου. 10, γιατί αυτό. Πριν το γυμναστήριο του, γιατί είναι κεφί το δάσκαλος. Με έχει βάλει να τα λέω αυτά όλα. Αλλά... Τον απειλώ με φωτογραφίες πριν και μετά. Θα μάθουν όλοι πως ήσουν πριν το γυμναστήριο, άμα δεν μου απαντήσει τώρα. Αλλά ό,τι του στέλνω, εγώ πάντα σκέφτομαι στο μυαλό μου ότι προφανώς έχει άλλους μαθητές. Έχει τα δικά του τα project, έχει τις Παναγιές στα μάτια. Λέω, θέλω. Βάζω ένα διάστημα της μιας εβδομάδας. Λέω, αν εκεί δεν μου δώσει feedback, θα του πω, Μίτσο, με ξέχασες. Δεν έχει συμβεί πολλές φορές. Μου τα έχει πει όλα μεταξύ αυτό, εκείνο, τ' άλλο. Μου τα έχει συνδέσει, έχει πει το τι έχει το masterclass, πώς στείνεται, φέρουμε τα label, φέρουμε το κομμάτι, το co-production που γίνεται, η μίξη, αυτά χαμός. Τέλεια, ναι. Ερώτηση. Βασική σου εργασία, μουσικός παραγωγός ή δραστηριοποίησε παράλληλα και με κάτι άλλο? Κοίτα, εγώ προσωπικά αυτόν τον καιρό δεν δραστηριοποιούμαι με κάτι άλλο. Δηλαδή τώρα έχω βάλει όλες μου τις μάρκες στη μουσική παραγωγή και προσπαθώ εκεί να. Φλοτζόγος αυτό που είπες. Ναι, είναι. Δεν ξέρω τι κάνεις τα βράδια. Είναι τζόγος εκ του ασφαλούς, γιατί είναι αυτό που λες στην εντάξει, έχω και μια οικογενειακή επιχείρηση. Αν όλα πάνε καλά, αν όλα πάνε άσχημα, θα πάω εκεί. Ναι, αλλά δεν είναι κακό. Εκμεταλλεύεις αυτό το κομμάτι για να προσπαθήσεις το 100%. Ναι, λες ευτυχώς φίλε, έχω χρόνο και έχω και αυτή την άνεση. Δεν θα είμαι λίγο βλάκας να μην το έκανα. Δηλαδή πρέπει να κάνω, να πω. Πρέπει να πάω κάπου να δουλεύω 10 ώρες την ημέρα και να το κάνω παράλληλα. Για να φαίνεται σε μεγαλύτερο grind, ας πούμε. Και πρέπει να είναι ειλικρινές, όπως το λες. Γιατί μπορεί κάποιος να λέει, ναι, μπορώ να το κάνω και αυτό και από πίσω. Ξέρω να υπάρχει support. Και να το βλέπει ένα νέο παιδί και να λέει: εγώ δεν μπορώ να το κάνω, ρε φίλε, γι' αυτό. Ναι, σίγουρα. Μα εγώ ήμουν τυχερός γιατί αποφάσισα να παραιτηθώ τη δουλειά μου και να κυνηγήσω. Είχα βρει μια δουλειά τέλος πάντων για ένα διάστημα εδώ στην Αθήνα και λέω: θα παραιτηθώ, ρε φίλε, από αυτό το πράγμα.
θα κυνηγήσω λίγο τη μουσική παραγωγή Okay. και θα κάνω εποχικά ό,τι μπορώ για χαρτζηλί κτλ. Άρα, αφού είσαι focus, ποιος είναι ο επόμενος στόχος? Τώρα, ας πούμε, μια παραγωγή που την έχω στείλει στον Ανδρέα, περιμένω να γίνει μίξ κτλ. Είναι τύπου, ξέρεις, κάθε φορά βάζεις μια δισκογραφική σαν στόχο. Δηλαδή, να αρχίσει λίγο ξεφρακοαμπέλι. Λες, OK, είναι το πρώτο μου κομμάτι, όποιος με πάρει, ευχαριστώ, θα του πω. Κάπως έτσι. Τώρα λες, ρε φίλε, αφού το πρώτο πήγε απροσδόκητα καλά και είχε, ας πούμε, την επιτυχία που είχε στο Beatport, λες, ρε φίλε, τώρα θα βάλω ένα στόχο για κάποιες δισκογραφικές. Δηλαδή, θα βάλω 3 που τις ανακάλυψες από το Masterclass καθώς έψαχνες και εγώ άλλες. Λες, τώρα αυτές τις έχω θέσει στόχο. Εάν μία από αυτές τις 3 πρέπει να κάνω κομμάτι, αν δεν θα είναι αυτό, θα είναι το επόμενο, θα είναι το μεθεπόμενο, πρέπει να κυκλοφορήσω κάτι εκεί πέρα με αυτές. Okay. Ανεβάζει το level. Ναι, ανεβάζει το level. Μπορώ, ναι, γιατί βλέπεις ότι αυτές τώρα οι δισκογραφικές έχουν πιο πολύ support από άλλους καλλιτέχνες. Μπαίνουν, ξέρω εγώ, και στο 1001 tracklist. Ή σε σαπορτάρουν. Έχουν δραστηριότητα. Ναι, έχουν δραστηριότητα. Ναι, καλύτερη και μεγαλύτερη. Οπότε το βάζει λίγο στο στόχο αυτό. Εδώ θα κλέψω λίγο, γιατί εντάξει, κάποια πράγματα δεν τα θυμόμουν. Είπαμε θα τα πούμε. Έλα στο podcast. Τι καλό παιδί που είσαι. Μηνύματα, σε παρακαλώ, στο Instagram. Πόσο όμορφος είσαι. Τι είσαι με θα ματιάσεις. Ξέρω ότι δραστηριοποιείσαι και στο κομμάτι του DJing. Είναι κάτι το οποίο το επικοινωνούμε εμείς για να επηρεάσουμε εγκεφάλους. Ότι παιδιά, αυτό συνδυάζεται, αυτό είναι που φέρνει κάτι, ή οικονομικά, ή εξωστρέφεια στον παραγωγό, ή οτιδήποτε. Και αυτό που λέμε και στους DJ, ότι δείτε λίγο την παραγωγή, γιατί στο εξωτερικό, έστω ένα remix, μια παραγωγή είναι αυτό που ενισχύει. Βέβαια. Και το brand σου. Τα DJ set σου. Γενικά, ό,τι θες. Παίζεις μουσική. Ναι. Αυτό πότε το ενεργοποίησες? Έτσι ήρθε στο Grey, μου είπες. Ναι, ξεκίνησα πρώτα, έπαιζα σαν DJ. Άρα έκανες μια διακοπή για το music production. Ναι. Πες μου λίγο αυτό. Τώρα, ας πούμε, είναι αυτό το διάστημά μου. Δηλαδή, δεν ασχολούμαι τόσο πολύ με το DJ leaky, να το πω έτσι. Έχω επενδύσει πιο πολύ χρόνο στο music production. Ωραία. Όταν δω ότι και εκεί είμαι ικανοποιημένος, ξέρω, έχω κάποια project που τρέχουν ή έχουν έτσι συμβόλαια και ξέρω ότι θα κυκλοφορήσουν τότε, θα ξανατρέξω λίγο το DJ πιο πολύ, να είμαι πιο ενεργός. Γιατί αυτό που έχω παρατηρήσει τουλάχιστον στην Αθήνα είναι ότι θέλει, για να παίζει σε μαγαζιά, θέλει πολύ μπλα, θέλει πολύ επικοινωνία. Να έρχεσαι δηλαδή σε άμεση επαφή με πάρα πολύ κόσμο. Δεν είναι τόσο ότι θα σε προσεγγίσει μαγαζί, ας πούμε. Οπότε για να ανεβάσει λίγο το κασέ σου και για να είσαι και λίγο πιο περιζήτητος, ας το πούμε έτσι, είναι καλό να έχεις ένα background παραγωγής. Για να πεις, κοιτάξτε, αυτό είναι το στυλ μου, η μουσική που φτιάχνω, η μουσική που παίζω, μπορώ να το υποστηρίξω. Μπορεί να έχει και 5-10, ξέρω εγώ, ακροατές που να λένε, α, ξέρεις κάτι. Αν πάω να παίξω μουσική στο τάδε τέτοιο, αυτοί με ακούνε κομμάτι μου, δηλαδή θα έρθουν. Δηλαδή μπορεί να δείξει και αυτό. Να πει ότι έχει ένα κάποιο λαό από πίσω, ας πούμε. Άρα αυτό που λες για το κομμάτι του DJing, ότι ανοίγεις μια άλλη πόρτα. Ναι, το πρέπει μπουστάρεις. Και εκεί να αφιερώσεις χρόνο, όπως αφιέρωσες για να φτιάξεις μουσική και για να μπορέσει αυτό το πράγμα να έρθει να συνδεθούν αυτά τα δύο. Για να είναι πιο αρμονικό το πάντρεμα DJ και παραγωγή. Δηλαδή, όχι, συμφωνώ απόλυτα. Αυτή είναι η διαδρομή. Έτσι πιστεύω. Έχει κόπο. Σίγουρα. Δεν γίνεται εύκολα. Απόλυψη, κόπο. Και πάμε τώρα στο. Πώς θα το πω εσένα, εσύ είσαι πολύ καλό παιδί. Πώς θα σχολίαζες όλο αυτό που συζητάμε τόση ώρα, δηλαδή που είναι η εμπειρία στο Grey. Παίρνω τα μάξι με το μηχανάκι μου, τη συγκυρία μου, φτάνω στο Grey, ανοίγω την πόρτα, ανεβαίνω στον Έκτο. Αυτή η ωραία θέα, πουλάω τώρα τον Grey. Βάζω το νεράκι. Σε ποιο στούντιο δουλεύω εγώ. Ναι, πού μπαίνω, ποιο είναι το δωμάτιό μου σήμερα. Νομίζω ότι πρέπει να πρόλαβες και την αλλαγή, το στούντιο μπροστά στο workstation με το καινούριο πίσω. Εγώ μπει σε όλα. Έχεις μπει σε όλα λόγω του Masterclass. Γιατί έχεις μπει πλέον στο main studio που εκεί ολοκληρώνεται το κομμάτι του σεμιναρίου. Ισχύει, αλλά θα σου πω. Μπήκα εκεί που είναι το DJ booth στην αρχή, γιατί έκανα τα μαθήματά μου τα πρώτα. Μετά μπήκα στο άλλο που είναι ο Hit the Bass. Τώρα. Και είχα μπει και στο άλλο που μάλλον ο Ανδρέας δεν ξέρω ποιος είναι, όχι τη μεγάλη την είναι. Στο production. Production room, το soundtrack. Ναι, γιατί εκεί πέρα κάναμε τα φωνητικά για το πρώτο μου το remix και μετά μπήκα και στο μεγάλο που έγινε το Masterclass για να γίνει mixing. Εκεί σε αυτά τα δύο, στο main studio ήταν το Masterclass, το production ήταν και το recording. Ναι. Επειδή έκανα άλλο service. Ναι. Οπότε έχω μπει σε όλα τα δωμάτια του Grey. Αυτό που θα πω εγώ τώρα είναι ότι αυτή η κυκλική εργασία που έκανες, καλά στο ένα έτυχε, είναι ότι. Και απάντησε μου εσύ. Ναι. Τα μαθήματα που ξεκινάμε με τον Δημήτρη, τα σεμινάρια, είναι τύπου ένα workstation με μια ακουστική μελέτη πολύ προσιτή που μπορεί να την πετύχεις και στο σπίτι. Ναι. Και ένα setup που σίγουρα έχει στο σπίτι. Δηλαδή, κάρτα ήχου, 2 οθόνες monitor. Η δραστηριότητα μετά το MP2 που ξεκινάει λίγο, πάμε να ακούσουμε και στο main, κάτσε να μας πει και ο Ανδρέας, μέχρι το masterclass που φτάνεις τελικά να δουλέψεις σε ένα control room υψηλού επίπεδου, με ακουστική μελέτη, γενικά όλες τις ιδιότητες πρέπει να έχει ένα στούντιο. Σου άρεσε σαν ήταν πολύ έξυπνο. πορεία. Από το να μπεις κατευθείαν σε ένα τέλειο στούντιο που μετά θα επιστρέψεις σε ένα μέτριο control room στο σπίτι. Και θα σου όλα χάλια. Home studio. Ναι. Όχι, αυτό ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Ναι. Γιατί λες, δεν αποθαρρύνεσαι, γιατί βλέπεις ότι ο άλλος απλά έχει ένα MIDI,
κάρτα ήχου και το PC. Και λες, φίλε, ορίστε, πράγματι έχω και εγώ το ίδιο setup. Οπότε, ό,τι κάνω. Και εγώ μπορώ να γίνει και στο στούντιο, δηλαδή δεν χρειάζεται εγώ να επενδύσω, ας πούμε, 5.000 ευρώ και μετά να ξεκινήσω να γράφω κομμάτια. Οπότε ήταν πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια αυτή. Γιατί και σταδιακά σου δίνει έτσι και λίγο σαν μικρό τυράκι, ας πούμε. Έπαιρνες κάτι της και αποζητούσες περισσότερο. Οπότε μετά ξέρεις κιόλας όλο αυτό το κύκλο. Λες, τώρα έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Αλλά μπορώ να δουλέψω παντού. Δηλαδή, έχω ένα λάπτοπ. Ας πούμε, κάθομαι στο αεροπλάνο που δουλεύει, ας πούμε, και κάνω. Ναι, λες, γιατί έχω μάθει. Και να ξέρεις ότι βγαίνει ένα αποτέλεσμα στο κομμάτι του production και δεν το βάζω μετά στα monitor, πάω στο studio και είναι κάτι άλλο. Αυτό. Επίσης είναι πολύ σημαντικό γιατί το κομμάτι που θα κάνεις εσύ δεν πρέπει να ακούγεται ωραίο δεν και καλά στο στούντιο. Γιατί ο άλλος θα το ακούσει στο αμάξι, με τα AirPods, με τα ακουστικά, με το τέτοιο. Οπότε... Εντάξει, έτσι όπως το πες δεν ακούστηκε καλά, ξέρεις. Γιατί πρέπει να ακούγεται καλά στο στούντιο, καλά στο live, αλλά... καλά στο. Μπράβο, τέτοιο. αλλά άμα ακουστεί μόνο καλά στο στούντιο και πεις πω τώρα στο στούντιο αυτό ακούγεται τέλεια και πας το βάζεις μετά εδώ πέρα. Όχι, και λες... άλλο λάθος συμβαίνει εκεί και χαίρομαι που το λες. Α, τι λάθος είναι εκεί. Όσο παρακολουθούσες τα σεμινάρια, δεν άρχιζε ο εγκέφαλός σου να εντοπίζει πράγματα γιατί κάποιος τα έδειχνε, τα δούλευες. Άρα τι γίνεται, εκπαιδευόσουν για κάτι το οποίο ξέρεις τι να ακούσεις, πού να ακούσεις και τι να διορθώσεις. Ναι. Όλοι όταν έχουν απειρία και πάνε σε ένα studio, control room, όπως είναι εδώ στο Εγάλεο, στην Καλιθέα, με ακουστική μελέτη, επειδή δεν ξέρουν τι να ακούσουν, γιατί δεν έχουν σύγκριση. Ναι. Και μόνο που ακούνε μπάσο και τα πρίμα και την ένταση κάποιες φορές, αν είναι και δυνατά τα monitor σε ίντσες μεγαλύτερα και εντυπωσιάζονται από το σύνολο. Ναι, είναι πολύ εντυπωσιακό, αλήθεια. Ναι. Αν ακούγεται προβληματικό στο στούντιο, θα ακούγεται προβληματικό και αλλού. Σίγουρα, απλά εσύ δεν μπορεί να το εντοπίσει εκείνη τη στιγμή. Όχι το λέω γιατί είναι πολύ συγκεκριμένο. Όχι, έχεις και απόλυτο δίκιο. Γιατί σαν συνθήκη. Σου αλλάζει και την ψυχολογία. Και άμα αλλάξει η ψυχολογία σου μετά, αποθαρρύνεσαι. Όπως και υπάρχει και ένα παλιό παράδειγμα. Που τώρα εντάξει, έχει εξελιχθεί και τεχνολογία. Όσοι δουλεύαμε home studio, γιατί είμαστε και εμείς μια γενιά παραγωγών ηχοληπτών που ερχόμασταν. Ναι. Στο σπίτι δεν μπουμάρουν λίγο τα monitor παραπάνω. Ναι, προφανώς. Τα πάντα. Εντάξει, πέρα από το να έχει τρύπα και να μην ακούσε μπάσα, ενώ πάμε στην άλλη μορφή ότι μπουμάρει, ότι έχει πιο πολύ μπάσο. Ναι. Το είχαμε συνηθίσει αυτό κάποιο διάστημα, γιατί εμείς δεν ήμασταν οι γενιές που δουλέψαμε καθαρό αίμα στούντιο. Πήρε χρόνο. Και όταν πηγαίναμε στο στούντιο, λέγαμε δεν έχει μπάσο. Γιατί είχε συνηθίσει το αυτή στο λάθος έξτρα μπάσο. Αυτό και εγώ την πάτησα σε αυτό που λες. Ακόμα συμβαίνει, ακόμα. Γιατί αισθανόμουν ότι τα κομμάτια που ακούς, πήγαινε στο Spotify, ακούς αγαπημένους καλλιτέχνες. Λες, ξέρω, ακούγεται τέλειο το μπάσο εδώ. Πας να κάνεις κάτι, σου ακούγεται flat ή λες. Μα μισό λεπτό, δεν ακούγεται έτσι στο Spotify από τον άλλον. Τα ανεβάζει τα μπάσα στο τέρμα. Τώρα λες είναι τέλειο. Πας μετά στο στούντιο, να το δει ο δάσκαλος, δεν ακούς τίποτα, άκουσα να είσαι έτσι. Και μετά δεν γυρνάς πίσω όμως και αντιλαμβάνεις ότι όντως αυτό που άκουγα το αλλού μαστεραρισμένο με το δικό μου είχε διαφορές, απλά εγώ δεν εντόπιζα. Ναι, και δεν ήξερα κιόλας. Έβαζα ενθουσιασμό και μου φαινόντουσαν τα μπάσα ότι ήταν ίδια, μου φαινόντουσαν τα mid ότι ήταν ίδια, ή τα highs, ή το πόσο δυνατά ακούγεται. Και την πάταγες πολύ άσχημα έτσι στην αρχή. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Χαίρομαι που συμφωνείς γιατί το βλέπουμε συνέχεια να γίνεται. Και θα γίνεται κιόλας. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος που κατευθείαν θα μπει και θα πει μισό λεπτό. Υποψιάζομαι ότι αυτό που ακούω εδώ τώρα είναι μια μικρή ψευδαίσθηση. Πρέπει να υπολογίσω λίγο ότι θα μπει και ένα μαστεράρισμα και ένα τέτοιο για να ακουστεί. Και δεν πρέπει εγώ να πάω. Ναι, το χτίζεις αυτό γιατί είναι. Δηλαδή, πολλοί λένε, ξέρω εγώ, το ακούς αυτό. Και λέω, παιδιά, μην εντυπωσιάζεστε. Αφού είναι δουλειά μας, ρίχνουμε βαρύτητα. Ή κάποιο σου λέει, ακούς αυτό το layer που ακούγεται πίσω. Και εσύ, αν κάτσεις και δουλέψεις όπως δούλεψα εγώ, θα αρχίσεις να τα ακούς. Προφανώς, ναι. Το ταλέντο είναι αλλού. Ναι. Στο music production. Σαν προσωπική γνώμη, νομίζω θα συμφωνήσεις. Είναι στη μελωδία, είναι στην ευκολία που το κάνει κάποιος. Είναι και στη μεταδοτικότητα που θα έχει το κομμάτι σου. Ναι. Δηλαδή τώρα εσύ μπορεί να αισθάνεσαι καμιά ιδιοφυΐα γιατί πίσω έχεις βάλει 3-4 plugs που ξέρω εγώ παίζουν αρμονίες. Δηλαδή το να παίζει το root, το άλλο παίζει έκτες και λες μα τι έχω γράψει. Δεν τα ακούει κανένας άλλος εκτός από σένα. Και όλοι οι υπόλοιποι ακούνε κάτι ας πούμε full βαρετό και λες μα πάτε καλά. Εντάξει, αυτά είναι πράγματα αφού φτάσει σε ένα επίπεδο και αρχίσει και γράφει και βλέπει ότι βγάζει αποτέλεσμα. Ναι. Κάποια στιγμή έρχεται και ο ενθουσιασμός της πρωτοτυπίας και θες να όλοι το παθαίνουμε. Ναι. Νομίζω όλοι το παθαίνουμε. Θες να βρεις ταυτότητά σου, οπότε βάζεις τέτοια. Όταν βρεις την ισορροπία είναι το πιο τέλειο, γιατί άμα ξεχαστείς εκεί θα μείνεις μόνος. Ναι, ακριβώς, δεν θα σε ακούει κανένας. Θα λες μόνος σου, δεν ξέρω αυτή, φίλε, εγώ είμαι τέλειος. Θέλω σχολιασμό. Ναι. Μοναδικό σχολιασμό από σένα. Βέβαια. Ξέρεις πώς σε πιστεύουμε. Για το χαρακτήρα σου, στις μουσικές τώρα. Ναι. Πώς σχολιάζεις, ρε παιδί μου, για σένα. Ναι. Τη συνολική σου εμπειρία στα Grace Studios σου. Κοίτα, πάντα τον σκέφτομαι. Μπράβο. Το Grace στο μυαλό μου πάντα με πιάνει ένας ενθουσιασμός. Γιατί λέω, ρε φίλε, ήταν εξαιρετική απόφαση. Χωρίς πλάκα τώρα. Ναι, βάλε μου σάλτσα όμως, γιατί δεν μου λες το αποτέλεσμα. Δεν τελείωσα, περίμενε λίγο. Δηλαδή ήταν εξαιρετική η απόφαση γιατί.
κάθε εβδομάδα που πήγαινα δεν ήξερα τι θα μάθω. Και πάντα στην αρχή το έπαιζα λίγο κι εγώ. Κονιόρδος. Ναι, ήμουνα λίγο εριστικό σε φάση. Εντάξει, σιγά θα μου δείξουν σήμερα. Και πάντα έφευγα και ήμουν έτσι. Τι έμαθα εκεί. Αυτό να ξέρεις με τον Δημήτρη το έχουμε σκεφτεί. Μας το έχουν πει και άλλα παιδιά. Να γράφουμε το πώς μπαίνετε και πώς βγαίνετε μετά το μάθημα. Πραγματικά, ναι. Ναι, γιατί μπαίνεις και λες εντάξει τώρα σιγά, τα είδα αυτά τώρα, τι θα μου δείξει. Και κάνει ένα κλικ εκεί και αυτό και λες μπορώ να το κάνω αυτό, Χριστέ μου. Οπότε ήταν σαν να μπαίνω σε ένα παιδότοπο. Δηλαδή έμπαινα μέσα και έλεγα από ένα σημείο και έπειτα που μου φύγε λίγο μαγιά και έλεγα τι θα μάθω. Ναι, τι θα μάθω σήμερα, έλεγα άραγε και ήμουν τόσο ενθουσιασμένος. Μετά έχει και ο Δημήτρης αυτό το ψαρωτικό το ύφος ήταν έτσι. Στοικός και λέγες πες μου. Και περίμενες και μετά σου έλεγε, σου μοίραζε τις γνώσεις σου και λες τι είναι τέλειο. Δηλαδή τώρα ο κόσμος νομίζει ότι υπερβάλλω, ας πούμε, γιατί όλα αυτά είμαι. Εντάξει, αυτά είναι τα 9 χρόνια που έχουμε περάσει στον Κρήτη. Τι να κάνουμε τώρα. Ας σε πάρουν τηλέφωνο να ρωτήσουν. Ας ακούσουν το κομμάτι σου. Αυτό. Ναι, πριν και μετά. Δεν μπορώ να πω αυτή τη στιγμή και να το μεταδώσω το πόσο εντύπωση μου έκανε και θετική εντύπωση. Γιατί ήταν πραγματικά. Το ψάχνα αυτό, δεν ήξερα ότι υπήρχε. Ήθελα αυτό το στήριγμα, ένα μπούσουλα έτσι για αυτούς τους μέντορες και τελικά τους βρήκα και λέω ρε φίλε. Είναι τέλειο, γιατί παίρνει σάρκα και οστά το όνειρό μου, ξέρω εγώ. Λες, αυτό ήθελα, ρε φίλε. Δηλαδή, φανταζόμουν τον εαυτό μου να είναι κάπως έτσι και να πλαισιώνομαι από κάποια άτομα και ξαφνικά λες απνάτα. Δηλαδή, τώρα όλα έχουν κάνει ένα κλικ. Οπότε η όλη εμπειρία ήταν τέρμα θετική. Εμείς ευχαριστούμε για αυτά που λες, γιατί μας βολεύει, καταλάβεις. Σας βολεύει, αλλά είναι αλήθεια. Δηλαδή, και εγώ ήμουν σε φάση πριν έρθω εδώ. Έλεγα ρε φίλε, θα ανοίξει το στόμα μου, θα βγει όλος μου ενθουσιασμός και όλοι θα λένε εντάξει, είναι μαλάκα αυτό τώρα. Γιατί τον έχουν βάλει να τα πει αυτά και εντάξει, σιγά τώρα. Και δεν είναι ρε φίλε, όχι, δεν είχα εγώ σενάριο από κανέναν. Θα σου δώσω ειλικρινή απάντηση και δεν πρόκειται να το κόψω. Ναι. Μέχρι το 2020, επειδή με τον Δημήτρη είμαστε από το 2016, είχαμε πολύ πρόβλημα πώς θα κάνουμε εξωστρέφεια αυτό που συμβαίνει στην εταιρεία. Ναι. Κρατήσαμε προφίλ. Αποφασίσαμε ότι όταν οι μαθητές πετύχουν το σύνολο των κυκλοφοριών και του επίπεδου που εμείς πιστεύουμε ότι δίνουμε, τότε θα αρχίσουμε να μιλάμε πιο ανοιχτά. Ωραία, ναι. Άρα 2024, οποιοδήποτε ακούσει το podcast του Κάρολου, γιατί το podcast θα μένει πάνω. Θα το ακούσει το 2026, θα γεράσει, θα γίνουμε σαν τους τοπιούς και θα βλέπουμε τους εαυτούς μετά. Θα με καραφώσει και να βλέπουμε τον 10 Πάσχα. Θα τα κατεβάσω κάποια στιγμή, εντάξει, υπόσχομαι. Του στείλω ότι τι να εκτεθούμε, ρε παιδιά. Αφού πλέον έχουμε πάρα πολλούς μαθητές, δηλαδή ψάξω το ίντερνετ, ξέρω, και ρώτα για τον Γκρέι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Δηλαδή, όχι, συγγνώμη, είναι αλήθεια. Ναι, αυτό. Δηλαδή δεν πρέπει να μας κάνουν και τύψεις τύπου. Αυτό. Ναι, δηλαδή περνάω καλά, βρήκα κάτι που μου αρμόζει, αλλά δεν θέλω να το πω. Γιατί θα με πούνε τρελό. Το πιο άμεσο ήταν, παιδιά, θα ετοιμάσουμε αυτό, θα μιλήσουν κάποιοι πελάτες μας που είστε και στο κομμάτι του πελατειακό, άρα στη μουσική πώς εκφράζεται, γιατί δεν σταματάει, είναι μουσικό, έχει άλλα πράγματα. Θα έρθουν από κάποιες εταιρείες, θα έρθουν κάποιοι γνωστοί μας. Θέλετε να το πείτε. Ξέρω εγώ, και δεν φαντάζομαι ότι σου έστειλε ερωτήσεις. Ήμασταν τύπου. Έλα και θα δεις. Ναι, τύπου δες λίγο τα παλιά. Εδώ ψάχνω αρνητικά. Δεν ξέρω σε ποιο podcast και δεν μου λέει κανένας. Μα τι αρνητικά να πω, ρε παιδί μου, δηλαδή τι να σχολιάσω. Είχα πάρα πολύ ανάγκη να βρω κάτι τέτοιο που δεν μπορούσα. Όπως είπε και ένα άλλο παιδί, ήταν τόσο πολλά τα θετικά που δεν μπορούσα να βρω αρνητικά μετά γιατί δεν έψαχνα κιόλα. Και αρχίζει και γράφει post από κάτω τελικά. Καλά, ναι, τους κράζω στο Google Review. Καλά, καταρχήν η πόρτα τρίζει, έλεος. Χριστέ μου, τι σερούλια είναι αυτά. Στην τουαλέτα δεν έχει σαπούνι. Και βρίσκει κάτι τέτοια απλά για να πει κάτι αρνητικό, ξέρω εγώ. Εγώ σε ευχαριστώ για όλο. Και εγώ ευχαριστώ. Τα λέμε σε production, mixing και στο booth, τέτοιο. Το Αντρέα φέρθηκαν αγγλικά και αυτά ενθουσιάζεται. Το Αντρέα πρέπει να του φέρω γαλαρακά. Του έχω τάξει πολλά πράγματα. Γαλάδι. Ναι, ελαιόλαδο επίσης. Γιατί είχε κρυβεί. Ελαιόλαδο. Ψάχνω κι εγώ, έχει καμιά άκρη. Πώς θα βοηθήσω. Πόση έκπτωση. Προμηθεύομαι από Πελοπόννησο και εσύ από την Πρέβεζα. Προδότη. Ναι, είναι καλύτερο, α πω. Δεν ξέρω αν ξέρει κάτι. Λοιπόν, βρήκα ένα αρνητικό. Αρχίζει για λες μαλακά. Ναι, ξαφνικά ο Χρήστος τώρα τι να θα μου δει για το λάδι. Τέλεια. Κάρολος Μπαλάσκας, Grey Podcast, ευχαριστούμε πολύ. Γιάννης Δήμας, Αντέξ. Και το Γιάννη. Χαμός. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και εγώ, Χρήστο, πάρα πολύ. Λοιπόν, στο Masterclass, όταν είχα μπει μέσα και τους έβλεπα αυτούς να τρώγονται σαν τα κοκόρια. Λέω εντάξει ρε παιδιά, είμαι κι εγώ εδώ, ας πούμε. Δηλαδή, ξέρω ότι αγαπιέστε κατά βάθος. Όχι, πες αυτό. Ναι, δηλαδή, ξέρω ότι αγαπιέστε κατά βάθος, αλλά δεν θέλω να το δείξετε. Είστε πολύ σκληρός ένας και πολύ σκληρός ο άλλος. Συγγνώμη. Ερώτηση. Τι κάνει ο Ανδρέας με τον Δημήτρη στο Masterclass? Εντάξει. Που συναντιέται. Όταν είμαι. Ναι. Να το χτίσω, περίμενε. Θα το χτίσω εγώ, θα το δώσω έτσι. Ο Ανδρέας να πούμε ότι είναι παραγωγός. Ναι, ωραία. Okay. Είναι και στην Techno και γενικά στο ηλεκτρόνικα. Ναι. Ωραία. Και mixing engineer όμως, μην το βάλουμε σκέτο. Έρχεται αυτό, περίμενε. Ναι, okay. Το βάζω γιατί αυτή είναι η βάση για μας. Mixing engineer σε εμάς δεν μπορεί να δουλέψει στο Grey. Είναι δύσκολο. Πρέπει να έρχεται από το κομμάτι του production για να μπορεί να αντιληφθεί. Έχουμε και τον παραγωγό, hit the bass. Ο mixing engineer
που είναι η βασική του ιδιότητα στο Masterclass, αλλά μας αρέσει που είναι παραγωγός, γιατί αντιλαμβάνεται τι φέρνει ο Κάρολος. Ναι. Συναντιέται με τον Δημήτρη. Δικό σου. Ωραία, να πω κάτι. Είναι τέλειο, ρε φίλε, αυτό το πράγμα, γιατί είναι κλασικό, τι να το πω, love story, κλασικό story σε κάτι μπατσοπεριπέτειες που είναι δύο που πρέπει να συνεργαστούν, αλλά τρώγονται, έχουν ένα respect ένας για τον άλλο, αλλά τρώγονται. Δηλαδή, αλλά αγαπιούνται κιόλας. Ναι, αγαπιούνται κιόλας. Δηλαδή, μαζί δεν κάνουμε χωρίς δεν μπορούμε. Ο ένας είναι Ableton, ο άλλος είναι FL, θα κράξει ο ένας το DW του άλλου. Εν τέλει μετά στο Masterclass γίνονται στο Cubase. Επειδή εγώ λείπω και δεν τους ελέγχω. Ναι. Και καλά ο αφεντικός. Και καλά. Κάνουν και το. Καλά, αυτό γιατί σου ξέφυγε, ρε. Ναι. Και κάθομαι και το διορθώνω εγώ στην μίξη. Αυτό είναι τέλειο, δεν υπάρχει. Αυτό είναι το καλύτερο. Γιατί μετά ξεφτιλίζω ένας τον άλλον. Γιατί εγώ κάνω, ας πούμε, είμαι τώρα στο Masterclass στις αρχές που κάνουμε το κομμάτι την αρχή. Και του λέω, να σου πω, ρε Μίτσο, δεν πρέπει να φτιάξουμε και αυτό εκεί πέρα. Και γεννάει full σοβαρός και μου κάνει, αυτό Κάρολε δεν είναι δική μας δουλειά. Είναι δουλειά του Αντρέα. Πάμε μετά στο δωμάτιο με τον Αντρέα. Το παρατηρεί εννοείται, δεν του ξεφεύγει τίποτα, είναι έτσι. Καλά, συγγνώμη, δεν έχετε κάνει καν αυτό εδώ πέρα. Και μου λέει, λοιπόν, Αντρέα, να σου πω λίγο κάτι. Εγώ το είπα. Εγώ το είπα και η απάντηση ήταν, δεν είναι δικιά μου δουλειά, είναι δουλειά του Αντρέα. Και είναι όχι, δεν παίζει τον καναπέ και απλά κάθε έτσι. Εντάξει, σαν το Είναι βλέπω. έτσι, ναι, σαν φραγμένη γάτα, ξέρω εγώ κάπως. Και είναι ο Αντρέας στη φάση. Πόσες φορές ακόμα, τι θα γίνει εδώ. Θα παίξει με το μαλάκα. Είναι έτσι, ξέρω εγώ αυτό. Που αναγκάζεται να κάνει κάτι, πρέπει να το έχει κάνει κάποιο άλλο. Και μετά βλέπει όλο αυτό το. Τι να το πει τώρα, τη φιλική διαμάχη, η οποία είναι τέλεια. Είναι τέλεια. Εγώ την απόλαυσα όσο δεν πάει. Και μια μέρα πρέπει να μπω στο. Πώ να το πω, την πω σουίτα, δεν ξέρω. Ο control Ναι, room, ναι, ό,τι σουίτα, είναι. ναι, Το όλο, control room ναι. χωρίς το hit the bass, όμως έλειπε. Και είμαι μόνο εγώ με τον Αντρέα. Και ένας άλλος Αντρέας. Και μου λέει, εντάξει, τώρα που λείπει ο Μίτσος δεν κάνουμε αυτή την καβλάντα. Και λες, μα μου το χαλάς τώρα, ξέρεις. Είναι αλήθεια όλο αυτό. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι η ιστορία μας, είναι η καθημερινότητά μας αυτή. Μα είναι από την αρχή, ήταν από το day one, δηλαδή και μόνο που παλεύανε για το πιο. Τύπου. Λες και ξέρω εγώ, γίνεται νυφοπάζαρο, ποιο θα διαλέξει. Το FL διαλέξει το Ableton, εκείνοι και οι δύο απ' έξω σε φάση. Όχι, εγώ θα νικήσω, εμένα θα πάρει. Όχι, εμένα θα πάρει. Στο live stream μας είχαν παρεξηγήσει, νομίζω ότι πραγματικά τσακωνόμαστε. Ναι, το καταλαβαίνω και αυτό μπορεί να γίνει γιατί είναι πολύ πιστική. Ναι, αλλά μας φαίνεται αστείο. Δηλαδή, πώς γίνεται, ρε φίλε, κάποιοι συνεργάτες να τσακώνονται για το πρόγραμμα μπροστά σε ένα τρίτο, ξέρω εγώ. Θα μου πεις, τόσα έχουμε δει. Εάν τους δεις. Ναι, πραγματικά. Ναι, όντως, δεν μου φαίνεται για μένα περίεργο. Αν στο τέλος δεν ήταν ψέμα. Αλλά αν τους δεις μόνο για κανένα τέταρτο και δεις μόνο τον Τζακωμό, λες πω, αυτοί έχουν μπιφ, όντως δεν έχουν έβαινα στον άλλο. Πρέπει να είναι πολύ άσχημο. Μετά, ξέρω εγώ, στο δεύτερο τέταρτο σπάει, έχουν πέσει λίγο οι άμυνες. Οπότε μετά είναι σε βάση. Παλιωμαλάκα, τι μου πες τώρα. Ξέρω εγώ είναι αυτό. Και λες, άρε φίλε, πώς τέλειο. Δηλαδή, γουστάρεις, λες. Καμιά μέρα πα, λες, χαίρεσαι τη μουσική σήμερα. Πώς θα καυλαντήσω τον Αντρέα. Δηλαδή, θα βήξω για να του τη σπάσω, ας πούμε. Γιατί ξέρω εγώ, μπορεί εγώ να ήμουν άρρωστος καμιά φορά και να μου λες φάση, μην πλησιάζεις. Και είσαι φάση τώρα. Θα ακούσω από την πόρτα απ' έξω. Ναι, δηλαδή. Από τον μπαλκόνι. Μα αυτό έχει γίνει. Ήταν μέσα, ξέρω εγώ, στο δωμάτιο με το που ανοίγει την πόρτα, σε φάση έβεξες. Σε φάση που μ' άκουσε, ρε μαλάκα τώρα. Εντάξει, σε ευχαριστώ για αυτή την περιγραφή γιατί. Ήθελα να τα πω και αυτά. Θα τη βάλω. Κάτα κλιπάκια αυτά. Για το TikTok. Backstage, όποιος θέλει να δει όλο το podcast και μας δώσει το χρόνο του, για τον χρόνο του μας δίνει να μας ακούσει. Πρέπει να κάνεις ένα επεισόδιο που θα είναι μόνο. Θα είναι ιστορίες μόνο τέτοιου στυλ όμως. Που θα λένε οι περιπέτειες του Αντρέα και του Δημήτρη. Το θέλουμε. Μπράβο, αυτό. Θα είναι μόνο 40 λεπτά από όλους τους μαθητές που λένε αυτό το υλικό. Γιατί έχουμε ένα κύκλο εργασιών. Δηλαδή είναι ανάμεσα Γιάννης, εγώ, Δημήτρης, Αντρέας. Εκεί κλείνει αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η τετράδα. Είναι τέλειο αυτό. Τι συμβαίνει Εγάλεο, Καλιθέα ή στην Καλιθέα ή μόνο στο Εγάλεο, δεν μπορεί να φανταστεί. Μπορεί να γράψουμε 3 ώρες. Πραγματικά έχετε πολύ υλικό. Δηλαδή από ένα σημείο και έπειτα πιστεύω ότι αυτό θα διαφημίζεται. Δεν διαφημίζετε τις επιτυχίες. Δεν ξέρω αν θα ενδιαφέρει κάποιον. Εγώ πιστεύω θα πιάσει. Γιατί από ένα σημείο και έπειτα δεν την παίρνει στην Nike, ας πούμε, το παπούτσι γιατί τρέχει πιο γρήγορα τα υπόλοιπα. Την παίρνει γιατί είναι ένα συνέστημα που σου δημιουργεί που λες just do it. Ναι, είμαι πιο αποφασιστικός. Φοράω Nike. Τώρα θα λες γκρέι, ρε φίλε, πάω για καβλάντα. Άμα ρισκάρω καμπάνια με Αντρέα όπως κάνει και πάω πάτο, θα να σε βρω. Εγώ θα αυτό. Ναι, θα βγω εγώ μπροστά και θα πω εγώ πίστευα ότι θα πάει καλά, με άκουσε. Δεν ξέρω γιατί. Και κάπως τώρα χρεοκόπησαν. Podcast powered by Grey Studios.